Γεια σας. Θα ήθελα να μιλήσουμε για τον καρδιακό ρυθμό και ιδιαίτερα να δούμε πώς μπορούμε να ανιχνεύσουμε τους παλμούς της καρδιάς μας. Ο καρδιακός ρυθμός ενός ανθρώπου είναι ένας από τους πιο ενδεικτικούς παράγοντες της υγείας του. Είναι ο αριθμός που αντιστοιχεί στο πόσες φορές χτυπάει η καρδιά του μέσα σε ένα λεπτό. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό όχι μόνο να γνωρίζουμε ποιοι είναι οι φυσιολογικοί σφυγμοί για την ηλικία μας, αλλά και να μπορούμε να τους μετρήσουμε άμεσα, ειδικά σε περιστάσεις που μπορεί να μην αισθανόμαστε καλά. Το Αμερικάνικο Εθνικό Ινστιτούτο Υγείας έχει δημοσιεύσει μια λίστα με το ποιοι πρέπει να είναι οι παλμοί της καρδιάς σε κατάσταση ηρεμίας, ανάλογα με την ηλικία του ατόμου. Σε γενικές γραμμές, ο παλμός της καρδιάς γίνεται σταδιακά πιο αργός από την παιδική ηλικία προς την εφηβεία. Ο κανονικός καρδιακός ρυθμός ηρεμίας, δηλαδή η φυσιολογική σφυγμή για τους ενήλικες, συμπεριλαμβανομένων των ηλικιωμένων και κάθε ατόμο άνω των 10 ετών, είναι μεταξύ 60 και 100 καρδιακών παλμών το λεπτό. Οι αθλητές που είναι καλά προπονημένοι μπορεί να έχουν καρδιακό ρυθμό ηρεμίας κάτω από 60 παλμούς το λεπτό. Εδώ στον πίνακα μπορείτε να δείτε ποιο είναι το ανώτατο όριο το λεπτό που πρέπει να έχετε σε σφυγμούς για να τον έχετε ενδεικτικά. Ας δούμε τώρα πώς θα μετρήσουμε τους καρδιακούς μας παλμούς. Οι αρτηρίες περνούν ακριβώς από το δέρμα στο σημείο των καρπών και του λαιμού, κάνοντας την ψηλάφιση σε αυτά τα σημεία ευκολότερη. Μπορείτε να μετρήσετε τους καρδιακούς σας παλμούς σε δύο βασικά βήματα. Ακουμπήστε δύο δάχτυλα στον καρπό του χεριού και πιέστε απαλά μέχρι να νιώσετε τον παλμό. Μετρήστε τον αριθμό των παλμών που νιώθετε, διπλασιάζοντας τον αριθμό που έχετε αισθανθεί, που έχετε δηλαδή μετρήσει, μέσα σε 30 δευτερόλεπτα. Αντιστοίχως, πολλαπλασιάζετε επί 4 τους παλμούς που μετρήσετε μέσα σε 15 δευτερόλεπτα, για πιο γρήγορα. Θα πρέπει να χρησιμοποιείτε το δείκτη και το μέσο δάκτυλο, ενώ κρατάτε το κάτω μέρος του καρπού σας προς τα πάνω. Ευχαριστώ.